μπαουκ μπαουκάρα, όλη η Ελλάδα. Λέω, αυτοί οι άνθρωποι, τι ψυχή έπρεπε να έχουν, να έρθεις πρόσφυγας, να χαθεί όλο το δυο σου και να ασχολήσει να ιδρύσει ομάδα. Γι' αυτό βλέπετε ότι ο ΠΑΟΚ έχει το άσπρο και το μαύρο. Έχει τη ζωή που εκφράζεται από το λευκό και έχει και το μαύρο που εκφράζεται από το θάνατο. Από τότε βγήκε εκείνο το σλόγγαν «ΠΑΟΚ και ξέρω ψωμί». Τότε οι οπαδοί του ΠΑΟΚ ερχόντουσαν στο γήπεδο με το καρβέλι του. Μέχρι που παίζαμε εμείς, το ψωμί είχε εξεραθεί. Καθίς το τρώγανε και λέγανε «ΠΑΟΚ και ξέρω ψωμί». Εμείς λέγαμε «Μπιζίν ΠΑΟΚ» τον λέγαμε μεταξύ μας. Ο δικός μας ΠΑΟΚ. Οι μπάλες ήταν τότε βαριές, είχαν και το κορδόν. Και άμα χτυπούσες κεφαλιά εδώ και σε έβρισκε το κορδόνι, έκανες γραμμή εδώ. Для кого-то это будет казаться, что я приехал в гости, но мы все на земле в гости. А мне кажется, что я приехал к себе домой. Der Paok weiß nicht, wo er kommt. Seguramente.